Ξεκινώντας τη νέα εποχή της Safe Living για το 2013, εισάγαμε στην ελληνική αγορά ένα καινούριο προϊόν, τον Avalon. Ξεκινάμε με το κουτί βέβαια, για να δείξω παραμέσα τι είναι αυτό. Είναι ένας ηλεκτρονικός κύλινδρος. Τι είναι ένας ηλεκτρονικός κύλινδρος? Είναι κάτι που το έχετε δει όλοι τα τελευταία 50 χρόνια. Ο λεγόμενος αφαλός που αλλάζουμε στις πόρτες. Ο κόσμος είχε την πόρτα και είχε ένα κλειδί που με αυτό ξεκλειδώνει και κλειδώνει την πόρτα. Εμείς σε αυτή τη διαδικασία βάζουμε χ. Και βάζοντας τον Avalon πετύχαμε κάτι πολύ απλό. Τι? Αυτό που τώρα πλέον θα το δείτε σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Ο αφαλός, που είναι αυτό εδώ το εξάρτημα, μαζί με τα κλειδάκια του, 3 δίνουμε, αλλά εγώ το έχω κρεμασμένο για ευκολία εδώ ή και στο δάχτυλο μου για δαχτυλίδι, μετατρέπει οποιαδήποτε απλή πόρτα, οποιαδήποτε πόρτα μάλλον, σε πόρτα ψηφιακή. Καταργούμε το κλείδωμα με το κλειδί, έχουμε αυτό εδώ πέρα, το οποίο με μια στιγμιαία επαφή, όπως βλέπετε τώρα, του κλειδιού, το γυρνάμε, κλειδώνει, ξεκλειδώνει. Από τη μέσα πλευρά, για λόγους σεισμούς, φωτιά, το βράδυ έπεσα να κοιμηθώ, ξέχασα να το κλειδώσω, οπότε άντε να βρω το κλειδί να το κλειδώσω, χειροκίνητα. Με 2 λόγια, γιατί δεν πρέπει να σας κουράσουμε, αυτό εδώ είναι το Avalon. Αυτό λοιπόν, ελάτε να δούμε πώς είναι τοποθετημένο σε μια πόρτα. Όποια πόρτα, δεν αλλάζετε τίποτα. Μόνο προσθέτετε αυτό. Ο ηλεκτρονικός κύλινδρος των Avalon τοποθετημένο στην πόρτα. Πολύ απλά. Απ' έξω είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να κάνει κανένας τίποτα. Μια τρελή βίδα που γυρνάει. Να το πούμε πολύ απλά. Η πόρτα είναι κλειδωμένη. Έχουμε λοιπόν το κλειδάκι. Εγώ το έχω κρεμασμένο πάνω μου, αλλά μπορώ να το έχω χειριστεί με ένα δαχτυλίδι. Ακουπώντας το, κάνουμε μια στιγμιαία επαφή, γίνεται πράσινο, γυρνάμε, ξεκλειδώνουμε. Όπως κάναμε ένα κλειδί, αλλά τώρα το γυρνάμε με το χέρι, ανοίγουμε και μπαίνουμε. Κλειδώνοντας, το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε, κλείνοντας την πόρτα μάλλον, είναι απλά να γυρίσουμε και η πόρτα έχει κλειδώσει. Δεν χρειάζεται κλειδί, ούτε λογική, ούτε κανένα κλειδί. Γιατί στο σεισμό, στη φωτιά ή στον ύπνο το βράδυ ακόμα, αν θυμηθούμε ότι δεν έχουμε κλειδώσει, χειροκίνητα, κλειδώνουμε και ξεκλειδώνουμε. Η απόλυτη ασφάλεια για τον απεγκλωβισμό. Να μην πει ο κακός, αλλά να βγούμε κι εμείς, ό,τι και να γίνει. Μπαίνει στο κουτί, Avalon, παίρνετε τα κλειδιά, για μια ζωή τα ίδια. Το επόμενο το ίδιο. Το επόμενο το ίδιο. Το επόμενο το ίδιο. Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα όμως. Αυτά άλλο κι άλλο είναι 6. Αυτά είναι γύρω στα 200. Αυτό ένα για το δικό σας. Περιμένει. Θα είναι 200. Ήδη έχουν φύγει. Τι θα κάνετε? Αυτό για μια ζωή ή αυτό για κάθε χρόνο? Η απόφαση δικιά σας.